Θα δείξω και τις καινούργιες κάρτες που είχε μέσα στο σακουλάκι. Τι είχαμε? Αυτή είναι εδώ. Τι άλλο τι? Τι είχαμε? Από εκεί. Του Ολυμπιακού ένας παίκτης. Όχι, δεν είναι λάθος, δεν είναι του Ολυμπιακού. Και αυτή εδώ. Αυτές εδώ βασικά. Πάμε να ανοίξουμε και το άλλο. Κοιτάξτε να δείτε τι τύχη μας. Δεν είμαι μόνος μου, και με έναν φίλο μου, τον Κωνσταντίνο. Είχαμε της Μίλαν. Της Μίλαν. Δεν θα έχει ο Κωνσταντίνος, επειδή δεν ξέρω καλά. Πρέπει να ξέρετε, δικές μου είναι κάρτες. Και της Juventus. Πάμε στο επόμενο φακελάκι. Ανοίξε το, βρε. Έτσι ανοίγουν οι άνθρωποι. Κράτα το κινητό. Έτσι ανοίγουν οι άνθρωποι. Τάκ. Θα τις δείξω εγώ στα παιδιά. Εντάξει, δείξεις. Δεν σε τρώμε. Έλα, αγορίνα μου. Έλα. Το τελευταίο έχει πάντα τις καλές κάρτες. Ναι, αυτή είναι. Δεν είναι όμως αυτό το τελευταίο. Τι είχαμε αυτόν. Τον πέτω στο τέρμα. Άλλο ένα τέρμα. Εδώ. Εδώ. Και εδώ. Και πάμε να ανοίξουμε το τελευταίο σακουλάκι. Μέχρι να τα ανοίξει το παιδάκι. Ευτυχώς δεν έχει καμία κάρτα. Επειδή αλλιώς θα μου δίνει τα λεφτά μου πίσω. Έλα. Τι είχαμε αυτόν. Τι είχαμε? Χρυσό Εμπαπέ με υπογραφή φυσικά. Juventus. Το τέρμα αυτό και αυτό. Αυτό ήταν το βίντεο. Θα συνεχίσουμε και σε λίγο, όχι πάλι με κάρτες, με ένα παιχνίδι. Το Car Park.